Γιατί άραγε κάποιες συνήθειες μοιάζουν να κολλάνε πάνω μας, ενώ άλλες απλά εξαφανίζονται? Σήμερα θα βουτήξουμε στις ιδέες του James Clear από το βιβλίο του «Ατομικές συνήθειες» και θα δούμε 5 μαθήματα κλειδιά που πραγματικά μπορούν να αλλάξουν το παιχνίδι. Και το βιβλίο ξεκινάει με την ερώτηση που, ας το παραδεχτούμε, μας βασανίζει όλους. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να χτίσουμε καλές συνήθειες και να κόψουμε τις κακές, ακόμα και όταν το θέλουμε πάρα πολύ? Λοιπόν, η απάντηση βρίσκεται σε 5 βασικά σημεία. Θα μιλήσουμε για τη δύναμη του 1%, για το πώς να ξεκινάμε από την ταυτότητά μας, θα δούμε αυτόν τον βρόχο της συνήθειας με τα 4 βήματα και φυσικά το πιο πρακτικό κομμάτι. Πώς χτίζουμε καλές συνήθειες και πώς πάμε τις κακές. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Και ξεκινάμε με το πρώτο. Η δύναμη του 1%. Εδώ λοιπόν έρχεται η πρώτη μεγάλη ανατροπή. Ξεχάστε αυτό που πιστεύουν οι περισσότεροι, την ιδέα δηλαδή ότι για να πετύχεις χρειάζεσαι κάτι τεράστιο, κάτι ηρωικό. Η φιλοσοφία εδώ είναι εντελώς διαφορετική. Αντί να προσπαθούμε να κάνουμε το μεγάλο άλμα, το βιβλίο λέει κάτι πολύ πιο απλό. Εστίασε σε μικρές, απειροελάχιστες βελτιώσεις. Κάθε μέρα. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Και αν αυτό ακούγεται πολύ μικρό για να κάνει διαφορά, κοιτάξτε λίγο τους αριθμούς. Είναι πραγματικά απίστευτο. Αν γίνεσαι μόλις 1% καλύτερος κάθε μέρα, στο τέλος του χρόνου δεν είσαι απλά λίγο καλύτερος. Είσαι 37 φορές καλύτερος. Το νούμερο είναι σοκαριστικό. Γι' αυτό και ο Clear χρησιμοποιεί αυτή την εκπληκτική παρομοίωση. Λέει ότι οι συνήθειες είναι το σύνθετο επιτόκιο της αυτοβελτίωσης. Σκεφτείτε το σαν έναν τραπεζικό λογαριασμό. Κάθε μέρα βάζεις μια μικρή, ασήμαντη προσπάθεια και με τον καιρό ο τόκος πάνω στον τόκο δημιουργεί κάτι τεράστιο. Και εδώ φτάνουμε στην ουσία του πρώτου μαθήματος. Το βιβλίο λέει κάτι ριζοσπαστικό. Άσε τους στόχους, επικεντρώσου στα συστήματα. Γιατί, ξέρετε, ο στόχος είναι η κορυφή του βουνού, αλλά το σύστημα είναι το μονοπάτι, τα βήματα, οι συνήθειες που σε πάνε εκεί πάνω μέρα με τη μέρα. Ωραία, έχουμε το σύστημα, αλλά πώς το χτίζουμε σωστά? Εδώ έρχεται το δεύτερο και ίσως το πιο σημαντικό μάθημα. Πρέπει να αλλάξουμε την οπτική μας γωνία. Η πραγματική αλλαγή, αυτή που μένει, δεν ξεκινάει από το τι θέλουμε να επιτύχουμε, αλλά από το ποιοι θέλουμε να είμαστε. Σκεφτείτε το λίγο. Τι κάνουμε συνήθως? Ξεκινάμε από το αποτέλεσμα. Λέμε, θέλω να χάσω 10 κιλά ή θέλω να γράψω ένα βιβλίο. Μετά σκεφτόμαστε τη διαδικασία. Και στο τέλος, αν τα καταφέρουμε, ίσως αλλάξει και η ταυτότητά μας. Είναι σαν να προσπαθούμε να σπρώξουμε μια τεράστια μπάλα στην ανηφόρα. Δύσκολο, Και εδώ έρχεται η ανατροπή που λέγαμε. Το βιβλίο γυρίζει την πυραμίδα ανάποδα. Λέει, ξεκίνα από την ταυτότητα. Ρώτα πρώτα τι είδος άνθρωπος θέλω να γίνω. Θέλω να γίνω ένας υγιής άνθρωπος, ένας άνθρωπος που γράφει. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Η διαδικασία και τα αποτελέσματα απλά ακολουθούν. Εντάξει, ωραία η θεωρία, θα πει κανείς. Πώς το κάνουμε πράξη? Πώς αλλάζουμε την ταυτότητά μας? Για να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να μπούμε στο μηχανοστάσιο του εγκεφάλου μας, να δούμε πώς ακριβώς δουλεύει κάθε μας συνήθεια. Και αποδεικνύεται ότι κάθε συνήθεια, από το να πλένουμε τα δόντια μας μέχρι το να σκρολάρουμε στο κινητό, ακολουθεί τον ίδιο ακριβώς κύκλο. Έναν βρόχο, όπως τον λέει, με 4 πολύ συγκεκριμένα βήματα. Ας το δούμε με ένα κλασικό παράδειγμα. Ο πρωινός καφές. Το σήμα, μόλις άνοιξες τα μάτια σου. Η λαχτάρα, αυτή η ανάγκη να νιώσεις alert, να ξυπνήσεις. Η απόκριση, φτιάχνεις και πίνεις τον καφέ. Και η ανταμοιβή φυσικά, νιώθεις έτοιμος για τη μέρα. Αυτός ο μικρός κύκλος, μέρα μπαίνει, μέρα βγαίνει, χτίζει και παγιώνει τη συνήθεια. Και τώρα είναι που το πράγμα γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Αφού ξέρουμε πώς δουλεύει ο μηχανισμός, μπορούμε να τον πειράξουμε, να τον χακάρουμε που λέμε, για να δουλεύει υπέρ μας, για να χτίσουμε τις συνήθειες που πραγματικά θέλουμε. Το βιβλίο λοιπόν μας δίνει 4 απλούστατους κανόνες. Έναν για κάθε στάδιο του βρόχου που είδαμε. Ο στόχος να κάνουμε τις καλές συνήθειες σχεδόν αυτόματες. Πάμε να το δούμε πρακτικά. Θέλουμε να ξεκινήσουμε γυμναστική. Πρώτος νόμος. Κάν το προφανές. Άσε τα αθλητικά σου ρούχα δίπλα στο κρεβάτι από το βράδυ. Δεύτερος. Κάν το ελκυστικό. Βρες μια άσκηση που σου αρέσει, όχι που πρέπει να κάνεις. Τρίτος. Κάν το εύκολο. Διάλεξε γυμναστήριο δίπλα στη δουλειά, όχι στην άλλη άκρη της πόλης. Και τέλος, κάν το ικανοποιητικό. Σημειώνε τις προπονήσεις σου, δες την πρόοδο. Είναι τόσο απλό.
Και το μαγικό ποιο είναι? Ότι για να ξεφορτωθούμε τις κακές συνήθειες, δεν μαθαίνουμε νέους κανόνες. Απλά παίρνουμε τους ίδιους 4 νόμους και τους γυρίζουμε τούμπα, τους αντιστρέφουμε. Ο σκοπός μας τώρα είναι να βάλουμε τρικλοποδιές στον εαυτό μας, να δημιουργήσουμε εμπόδια, να κάνουμε την κακή συνήθεια όσο πιο δύσκολη, όσο πιο βαρετή και μη ελκυστική γίνεται. Για παράδειγμα, το τσιμπολόγημα. Πώς το κόβουμε? Πρώτον, κάν το αόρατο. Μην αγοράζεις καν πατατάκια για το σπίτι. Δεύτερον, κάν το μη ελκυστικό. Σκέψου κάθε φορά τις θερμίδες και τα λιπαρά. Τρίτον, κάν το δύσκολο. Άλλαξε δρόμο γυρνώντας σπίτι για να μην περνάς έξω από το αγαπημένο σου ζαχαροπλαστείο. Και τέλος, κάν το μη ικανοποιητικό. Ίσως να σημειώνεις ένα τετράδιο κάθε φορά που το κάνεις. Η μικρή ντροπή μπορεί να λειτουργήσει. Λοιπόν, για να τα μαζέψουμε όλα, η ουσία είναι αυτή. Ξεκινάμε με το απίστευτα μικρό, το 1%. Χτίζουμε συνήθειες γύρω από το ποιοι θέλουμε να γίνουμε, όχι από το τι θέλουμε να πάρουμε. Και μετά απλά χρησιμοποιούμε τους 4 νόμους για να κάνουμε τις καλές συνήθειες πανεύκολες και τις κακές σχεδόν αδύνατες. Είναι σαν να σχεδιάζουμε το περιβάλλον μας για να πετύχουμε. Όπως είδαμε, το σύστημα είναι πραγματικά απλό, αλλά ταυτόχρονα απίστευτα ισχυρό. Οπότε, το ερώτημα που μένει στο τέλος δεν είναι αν δουλεύει, είναι τι θα το κάνουμε. Ποια είναι αυτή η μία μικρή ατομική βελτίωση του 1% που μπορεί να ξεκινήσει από σήμερα κιόλας?